Εγώ είμαι ο λοχαγός σας. Ο Σονούπο ταγματάρχη σας και εν ευθέτω χρόνο συνταγματάρχη σας. Αντιλαβού! Τι είναι αυτό, ρε? Κινητό στην αναφορά? Θα σας πήξω, ρε! Να μου πείτε αμέσως ποιανού καθάρματος είναι αυτό το κινητό σας. Το πάρω σε κολάρο! Ευχαριστώ πολύ, κύριε Λοχαγέ, κύριε Ταγματάρχα. Και εν ευθέτω χρόνο συνταγματάρχης. Τι κάνετε εδώ μέσα, ρε ποτίκια? Τι άρε? Ρε, βιέτ. Καλατζηρή. Τσάκης όρθιος! Συγγνώμη! Τι το πέρασε το γραφείο μου για να ρίξετε ένα λιπνάκο? Ωραίες κοιμωμένες κρεβατοκάμαρα. Αύριο πρωί στην αναφορά. Πρωί στον τάκο. Τι κάνετε εδώ μέσα, ρε ποτίκια? Τώρα με τα κρεβάτια μας, κύριε Λοχαγέ. Θα σας ρέψω, ρε. Θα σας ρέψω. Δεν σας είπα κομμένο το λοχαγός, Ο Σονούπο ταγματάρχης και εν ευθέτω χρόνο συνταγματάρχης, Κατσουσουρίδη. Πού το κρεβάτι σου, Καλατζήρη. Τι κάνεις εκεί σου καπάνω, ρε? Αμέσως! Και μη δεις ανασχετής, Καλατζήρη, έρχεται μέσα ο μέλος συνταγματάρχης σου και εσύ κοιμάσαι ακόμα, ρε γλάρε! Πώς! Είμαι, Καλατζήρη, συμμορφώσου και μη δεις ανασχετής, γιατί στο βγάζω τώρα το εισιτήριο για το πανέμορφο και χιλιοτραγουδισμένο κουφόβουνο. Και ξέρεις, κατά που πέφτει το κουφόβουνο, ξανακλά. Έτοιμο, κύριε Λοχαγέ. Δείτε το. Κατσιβατζίδη, χθες βράδυ τη γλίτωσες, αλλά είσαι ήδη στη μαύρη λίστα. Και όσο συνεχίζεις αυτό το Λοχαγέ, σε βλέπω να χτυπάς άνετα την κορυφή στον πίνακα το τσάρτς. Λόχος! Μπρος! Ετούμε 48 ώρες άδεια, κύριε Συνταγματάρχα, και μία μέρα οδηπορικά. Γιατί μου το πεις εγώ, γιατί με προειδοποίησες, ρε. Κάτσε κάτω, ρε. 4 μέρες θα σου δώσω και 2 μέρες οδηπορικά. Κανονικό μισθό, ρεπό και ένσημα. Αυτό είναι καταπληκτικό, αστείευεστε. Ναι. Αλλά εσύ άρχισες πρώτος. Μα τι δικαίωμα, κύριε Συνταγματάρχα. Λίγους παραπονούμενος, ρε Παπαδόπουλε. Άδειες για γκόμενες και μπουρδέλα δεν πρόκειται να πάρετε από μένα που να πήξετε στο αργόχειρο. Τι δικαιούσε, ρε. Για δούμε, αγροτική, Τι έγινε, θες κανένα χωριό εσύ να πάει να κλαδέψεις κανένα αμπέλ, να μαζέψεις τα σταφύλια? Τίποτα δεν έχεις. Τιμητική, έχεις πιάσει όπλα στη ζωή σου. Μήπως θα ήθελες άδεια απόλυσης? Αυτή και δεν ήθελες, Λοιπόν, Κλάρε, τι άδεια θες? Λοχαγός Μπουντούρης. Αθήνα Βενέτη στο τηλέφωνο. Βουλευτήνα μας, τι κάνετε, Πώς είστε, τι κάνετε, Θα πάμε στο Μπουτούρι, θα του ζητήσουμε άδεια και θα μας τελειώσει εδώ και τώρα. Καλά σας πάω πάρα πολύ. Τρελαθήκατε, ρε. Ακόμα δεν ήρθατε και θέλετε άδεια. Την μόνη άδεια που μπορώ να σας δώσω στις στραβογαλάδες είναι να άρχισετε κάθε μέρα εδώ το πρωί να μου λέτε κανένα 2-3 τέτοια πετυχημένα. Θα σκάει και λίγο το γυλάκι. Βρήκα την Τζέννη μου. Είναι υιοθετημένος. Τι? Αλήθεια μέσα από γνώση. Αντωνίου, η πρότασή σου ήταν καταπληκτική, αλλά πρέπει να το παραδείξω ότι το χαζί τσούτσου. Το Τσουρίδι ήταν συγκλονιστική, κορυφαίας, έπνευσε και σε εκτέλεση. Σας έχω και καλύτερο. Με έχουν υιοθετήσει ο Πιτ και η Τζολί. Σταμάτα, Τσουρίδι! Με πεθάνεις, ρε, Τι κάνετε εδώ, ρε, τζιτσίχια! Τσακίσετε γρήγορα. Τσακιστείτε γρήγορα. Στο ιατρείο, σίγουρα! Στο ιατρείο, γρήγορα! Και 3 μέρες στέρεση εξών που δεν ειδοποιήσατε κανέναν. Όσο για σένα, Καλατζήρη, που βρέθηκες ξερός στη Σκοπιά, κέρδισες 2 εβδομάδες φυλακή. Και έχεις να πορεύεσαι. Κοίτα, μπαμπά, αν παίρνεις για τα λεφτά που μας δάνεισες, σε πληροφορώ πως ήδη βρίσκω τρόπους να τα μαζέψω και να στα δώσω. Μαργαρίτα, μην μιλάς σε μένα, έτσι μη σου χέσω τον πατέρα! Συνέβη κάτι φοβερό. Τι είναι, Αλεξίδη, τι συμβαίνει? Βρέθηκε σπασμένο το λουκέτο στην αποθήκη των πυρομαχικών. Πράγμα, γίνει τίποτα. Δεν τελείωσε η καταμέτρηση, αλλά λείπει η 9 χειρομοβίδα, κύριε Νικητά.
Τι έκανε, λέει, τσακίσετε να τη βρείτε αμέσως. Με καταστρέψατε, ρε. Ξέρεις σε πόση ώρα κάνει μια χειροβοβίδα όταν απασφαλίσει? Ξέρω εγώ, νομίζω μετράς μέχρι το 7. Μέχρι το 7! Τι κάνετε εδώ, ρε. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, ρε ποντίκια. Τι κάνετε εδώ πέρα, θα με καταστρέψετε, ρε. Θα με απολύσουν, θα με προστατεύσουν, ρε. Θα με στείλουν σε καμιά βραχονισίδα. Με καταστρέψατε, ρε. Με καταστρέψατε, ρε. Ακούς τίποτα? Μη διανοηθεί κανένα Γαλόπουλο και φωνάξει τα κανάλια. Θα το ξεπουπουλιάσω στο γόνατο του επιτόπου. Και φέρτε μου εδώ αμέσως αυτό που το έκανε! Ακούς τίποτα? Άμα ναι, ακούω ένα ή. Λέω, ακούς τίποτα? Αντωνίου το έκανε και δεν σταματάρχα. Γιατί ρε πάει ο Τόμαρο. Έχω γυναίκα και παιδιά να με καταστρέψεις, δεν είσαι ρε. Κομμουνιστής της Άγγελας θα με καταστρέψει την καρδιά μου. Θα με καταστρέψετε ρε. Και ποιος ανορθόδοξος έχει τηλέφωνο πάλι εδώ μέσα! Α, αυτό είναι που ακούω το ή τόση ώρα. Τι αμπλιέτ, ρε. Τούκου. Έλα ρε. Θα σου κοπίαξω, θα μπερδέψεις. Έλα εδώ! Μάλιστα στα δικιά μου. Όχι, μα σας το είπα και χτες. Βέβαια, μια τυπική ελεγχόμενη έκρηξη ήταν στα πλαίσια μιας άσκησης ετοιμότητας. Κακώς ανησυχήσατε στα δικιά μου. Μα, τότε να μην ανησυχώ εγώ. Τι εννοείτε στα δικιά μου, τι εννοείτε? Τι πράγμα? Ήρθε το Υπουργείο η πρόταση προαγωγής μου. 3 εβδομάδες έρχεται το σήμα του τερματάρχη. Τι εννοείται εκτός απρόοπτο? Τι μπορεί να συμβεί σε μια εβδομάδα στα δικιά μου? Όχι, μένετε ήσυχος. Θα φροντίσω εγώ να μην συμβεί τίποτα στραβό στα δικιά μου. Αντωνίου! Διατάξτε! Έλα στο γραφείο μου. Και εσύ, Παπαδόπουλε. Αμέσως! Λοχός! Προς! Τους ζυγούς λυσάβριο πάλι! Και τώρα, οι δυο μας Καριωτάκη. Θα με σκοτώσετε για τα χθεσινά? Αχ, επιτέλους. Το εντελώς αντίθετο, Αντωνίου. Θα σε έχω εδώ μέσα για να είμαι ήσυχος για μια εβδομάδα ότι δεν θα κάνεις τίποτα μη ορθόδοξο. Μόνο δεμένο θα με εμποδίσετε. Κουλωμένο γράμμα διαβάζεις, Αντωνίου. Πιάσε. Λοιπόν, καβάδια, τι θέλετε? Άδεια, κύριε Νεοφθέτο Συνταγματάρχα. Από όταν ήρθα στη μονάδα δεν έχω πάρει ούτε μία μέρα. Και εσύ, Παπαδόπουλε, ήρθες για παρέα, Καλά, ρε. Και εσείς πάτε 2-2, όπως πάνε οι γκόμενες στις τουαλέτες. Τι κάνεις, κύριο Τυφλοπόντικα? Αντίο, Τζένι. Ας το καλό δεκάτου, ας το καλό δεκάτου. Αμάν πια με την Τζένι και την Τζένι και την Τζένι μας έχεις πρίξει. Τι επιτέλους συμβαίνει με αυτό το τσόλι? Κάθε μέρα της στέλνω δώρα και αυτή τίποτα. Ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Τι δώρα, ρε? Λουλούδια, φορέματα, κοσμήματα, σοκολατάκια. Λοιπόν, ρε στρατιώτη, ξέρεις τι σου συμβαίνει, Σε έχει βαρέσει η αγαμία. Δεν είναι αυτό, κύριε Ταγματάρχα. Εγώ την αγαπάω. Μόνο αυτό της γράφω, μόνο αυτό της λέω. Σου πάρω το κεφάλι, ρε. Αμάν και σκατάει στο κεφάλι σου μέσα. Ρε, εσύ δεν έχεις καταλάβει ότι εμείς οι άντρες, όταν λέμε τη λέξη «σ' αγαπώ», εννοούμε ότι θέλουμε σεξ. Έλα, ρε μανάρα. Έλα, ρε Σπυρούλα. Τι κάνεις, ρε μανάρα μου? Φλάει σόβρακα. Λοιπόν, άκου, κάνε ό,τι κάνεις μέχρι το βράδυ και τιμάσου. Σου έρχομαι. Ένα μόνο σου λέω. Σ' αγαπάω. Ότι μουρμουρίζετε, ψιθυρίζετε και σίγουρα τραγουδιάτε εδώ μέσα. Θα μου το λες πάρα αυτά. Και όπως αντιλαμβάνεσαι, θα σημείωτο. Άντια. Μην το παραξευτικήσαμε κιόλας, μπορεί να μας χώσουν μέσα. Απλά, αντί για 5 μέρες φυλακή θα τρως 3. Нет, блядь, это... Τα άκουσες, κολόμψαρο! Не άκουσες. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Λες αλήθεια, ρε ψαράκλα? Να μην απολυθώ ποτέ. Σας ζητάει στο δικό σου τηλέφωνο. Αν κατάλαβα καλά, αναστέλλονται ευνηδιαστικά όλες οι προαγωγές. Πες το πιάνω γρήγορα. Αν είναι πάρτι από εδώ. Με καταστρέψατε, Με
καταστρέψατε, Σβήνω γυναίκα. Με χάνετε. Έλα, μην κάνεις έτσι. Χάνετε. Θα σου τη δώσω την προαγωγή. Χάλια είμαι, Δεσποιნა. Έχω μια τάση για αίματο. Να σου φέρω σακούλες. Έχω και αυτό το πονοκέφαλο. Να σου φέρω ένα βράζο. Και Δεσποινα. Έχω Δεσποινα. Να ανοίξω το παράθυρο. Κάτσε δεράδε. Έχω υπογλυκαιμία και υποθυμία. Το θερμόμετρο και μια πάστα. Κάτσε ρε μωρέ, από το θερμόμετρο και την πάστα. Δεν έχω. Χάλια σου λέω, το χειρότερο από όλα όμως ξέρεις ποιο είναι γυναίκα. Ότι είμαι ακόμα λοχαγός. Α, παίρνω τον γιατρό αμέσως. Και το κοριτσάκι μου μεγάλωσε με ψυχολογικά προβλήματα με όλες αυτές τις μεταθέσεις. Τι εννοείς ψυχολογικά προβλήματα, Χριστάκη μου? Να την πω 28 χρόνο να είσαι! Και ακόμα να παντρευτεί. Θες κι άλλα, δεν. Α, σαν να μου φαίνεται ότι άρχισες να συνέρχεσαι. Όχι, δεν είμαι καθόλου καλά. Δέσποινα, σβήνω λιώνω, χάνομαι. Τι είπες ότι θέλει να σου φέρω από μέσα, μωράκι μου? Το κοκκινιστό που φτιάξες φέρα. Και κάναμε και μια τηγανιά πάτη. Αντωνίου Ποντίκη. Και όπως όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι ψαλά. Αντωνίου, κάποια στιγμή πρέπει να μιλήσουμε εμείς, έτσι. Τα φίδια δεν μιλάνε, τα φίδια κάνουν μόνο. Ναι, και αυτοί που χάνουν στον εγκέφαλο κάνουν. Σκουλίκια. Επέστρεψε. Σκουλίκια είπε, σαν να μιλάει. Λοιπόν, στραβάδια. Ούτε ξέρω, ούτε με νοιάζει. Γιατί κάνει σαγκόμενες εδώ μέσα. Αυτός ακριβώς πρέπει να είναι ο στόχος της κάθε γυναίκας. Να παντρευτεί και να κάνει πολλά παιδιά. 4, 5, 6. Έγινε ρε Παπαδόπουλε. Χθες φαζόσουνα με τον Αντωνίου. Σήμερα περιέλαβες τον... Πες το γελίο όνομά σου να σου κουλήσει. Χατζιβατζίδης, κύριε Δικητά. Και μάλιστα θέλω να αλλάξω κρεβάτι, θάλαμο, λόχο, στρατόπεδο. Ακόμα και πόλη, να πάω όσο πιο μακριά γίνεται. Γίνεται? Πώς δεν γίνεται. Στον Αγύριστο θα το στείλω. Ψάρακλα. Δεν είμαι καθόλου καλά. Αλήθεια λέει, σκέφτεται ακόμα και να αυτοκτονήσει. Να συχτήρι με τις αυτοκτονίες σας εδώ μέσα. Τσακιστείτε μου μπροστά μου. 3 μέρες κάτσει. Και μην ακούσω κανέναν Αθήνα να αυτοκτονήσει μπροστά στα μάτια μου. Θα του κόψω τα πόδια. Κρατάω Αντρός! Προς! Στα χέρια! Όποιος και να είναι, θα το λιώσω. Ναι. Ποιος είναι στραβάκα? Μήπως, επειδή δεν πρόλαβα να δω, λέω τη μανούλα μου, μήπως θα μπορούσα να πάρω άλλη μια μέρα άδεια. Παπαδόπουλε, κόψε τις ανομολόγητες, γιατί σε βλέπω να τις χτυπάς στο διδημότυχο και να παγώνει η παλάμη σου. Καταλαβαίνεις τι έγινε, ρε. Τσάκι σου και χτέσελα μου, χτέσελα. Μου λέει, πού ξέρεις εσύ ότι ο γιος μου λέγεται Τόνι? Σε ρωτάω, πού? Μου το είπε... Ποιο? Ο Γιάννης. Γιατί είπε πάλι ο Γιάννης, ρε μπλέτ? Δεν το ξέρεις εσύ, Ρογουφό. Ο ίδιος μου το είπε. Ο Αντώνης σου είπε. Πού είναι το παιδί? Μία στο θάλαμο. Τι δουλειά έχει ο Αντώνης στο θάλαμο, ρε? Αυτό είπε και αυτός. Τι δουλειά έχω εγώ και άμα είναι έτσι θα σηκωθώ να φύγω. Από το βίντεο κλαμπ. Ποιο βίντεο κλαμπ, ρε μπλέτ? Από το στρατόπεδο λέμε. Τι στρατόπεδο, ρε! Εδώ έχει μια δεκαετία ο γιος μου που πουλήθηκε από στρατόπεδο, ρε! Συγγνώμη, αλλά ο Αντώνης είναι γιος σας. Τι λέμε τόση ώρα εξουσίδη! Και τότε γιατί το λένε Αντωνίου. Τι δουλειά έχει ο Αντωνίου με το λογιό μου τον Αντώνη, ρε! Ξέρω κι εγώ. Τα παιδιά μιλάνε για τον Αντώνη Αντωνίου και εσείς μιλάτε για τον Αντώνη Μπουντούρη. Αντώνη λένε και το γιο σας. Ναι, γι' αυτό πρέπει και να ρόλα, Αντώνη. Τον Αντωνίου, ρε μπλέτ, λένε. Και τι δουλειά έχει ο Αντωνίου εδώ μέσα με αυτά, έχει σχέση με αυτά που λέμε! Καμία. Απλά το σκάσε από το στρατόπεδο. Τι έκανε, με καταστρέφετε, ρε! Με καταστρέφετε, ρε! Ο ένας αυτοκτονεί, ο άλλος σου σκάει. 19 θα με κάνουν. Και ποιος ξέρει την κατάσταση θα βρουν το σώμα του, ρε! Η Τζέννη μου είπε ότι πάει. Τι με νοιάζει, τι με νοιάζει ούτε εμένα, πού πάει, ρε! Εγώ θέλω διεύθυνση, ρε! Κύριε Δεκανέα, λοχαγιά, μπορώ να βοηθήσω εγώ. Ξέρω που μένει η Τζέννη και μπορώ να σας το φέρω πίσω σώ και βλαβία μου, άμα αφήσετε να φύγω. Αμά θες να μείνεις σώος, πες μου τη διεύθυνση, ρε! Με καταστρέψατε! Σιγά πάρε! Σιγά παλιωτό, παλιωτό. Τι κάνετε εδώ, ρε, λούκρες! Τι σκάτα γίνεται εδώ μέσα, Δεν μου φέρνω όλα τα άλλα. Έχω και τις αδερφές από πάνω. Παπαδόπουλε, εσύ. Εγώ, κύριε Στρατή. Εσύ ποιος είσαι! Παρουσία σου αμέσως! Λουλού. Λάζαρε, από εδώ ο πατέρας μου. Μπαμπά, ο Λάζαρος.
Σ' αρέσει Παπαδόπουλε? Μου θέλεις γλωσσοφυλάκια με την κόρη μου? Γύρνα τώρα σε νετόνιο γύρω-γύρω. Ηλεκτρόνιο. Τυχο. Ρε παπά, πας καλά. Εγώ μου να πάω καλά, είναι αυτός που φουφτώνει την κόρη μου στο στρατόπεδο μου. Κύριε Διοικητά, έχω αισθήματα και για την κόρη σας και για το στρατόπεδό σας. Κάσε βούλο στο κοιτάει εσύ. Δεν μπορείς την κατέρα. Το έχεις βάσει σκοπό στη ζωή σου να με κάνεις ρεζίλη. Από πότε γίνεσαι εσύ ρεζίλη όταν δύο ερωτευμένοι άνθρωποι φιλούνται μεταξύ τους? Σου με κάνει να σταματήσεις, ρε. Αγάπη μου, μόλις ξεμπερδέψει με τον τρελό, πάρε με τηλέφωνο, έτσι. Να πας πουθενά. Να κάτσεις στο ψιλόγου. Κλείς καλά την πόρτα. Ήθελες να τις τηλεφωνήσεις κιόλα, ψάρακλια. Βγάλε αμέσως το κινητό και δώστο μου τώρα. Πάρα αυτά. Σεξ με την κόρη μου. Έρωτα με την κόρη μου, λόγια με την κόρη μου. Με προσβολή στο άτομό μου και στο βαθμό μου, ρε, και τριγητό στη μονάδα. Πόσες μέρες κράτης. Πόσες? Τόσες! Κι άλλες τόσες, ρε! Περισσότερες, ρε! Για όπως έχεις καταντήσει εσύ, θέλεις άλλη τιμωρία. Ακούς, θα σε λιώσω. Θα σε καλυδώσω μια η τιμωρία σου. Θα την παντρευτείς. Και μια που μπούσε κάτω, πάρε και 50 κάμψεις. Θα με κολόψαρο. Μάλιστα, κύριε Συνταγματάρχα. Πότε παντρεύεσαι τη Μαργαρίτα Ραγκλάρε? Στις 30 Φεβρουαρίου, οκ. Όχι ρε πλιάτ, 30 δεν μπορώ σε λέω. Παπαδόπουλε, έχεις μια άλλη ευκαιρία για να μου δώσεις σωστή απάντηση. Να μην μάθουμε πότε χολεύει και τον Καλατζίδη. Παπαδόπουλε! Εντάξει, δώστε μου λίγο χρόνο να το σκεφτώ τουλάχιστον. Λίγο. Έρεσε Μεγαλόπουλου. Και εκεί που θα σε στείλω, θα έχεις όσο χρόνο θες για να το σκεφτείς. Βέβαια. Νομίζω ότι η κλεισούρα, το μαύρο σκοτάδι και η υγρασία θα σε βοηθήσουν να σκεφτείς πάρα πολύ καλά. Έλα, ρε. Καλατζή, Ναι, θα του ανοίγεις μόνο όταν σου ζητάει για φυσική του ανάγκη. Εντάξει. φυσική ανάγκη, δηλαδή όταν θα νιστάζει θα το ανοίγω. Δώσ' τα χιλιά, ρε. Λυχίνα. Ρε εσύ, δεν κατάλαβες σου λέω. Αν θέλεις κάτι να μου πει, θα είμαι στο γραφείο. Εντάξει, θα του το πω, μπλιέτ. Τι του πεις, ρε Χώστα, ρε γελίε στρατιώτη, τι του πεις. Σε μένα θα του πεις, να έρθω εγώ να το δείσω. Το χτυπάς, ρε. Τι κάνετε εδώ μέσα, ρε ποντίκια. Για σε κλείνω, μπλιέτ, μπήκε ο αυταρχικός Μπουντούρης. Λοχός. Προς. Ποιος ήρθε να με φύλακας εδώ μέσα, ρε? Ο Αντωνίου. Και πού είναι ο Αντωνίου Παπαδόπουλε? Στο κρατητήριο, κύριε Συνταγματάρχα. Και ποιος τον προσέχει στο κρατητήριο? Καλατζίδη! Ποια ρε μπλιέτ, τι έκανα πάλι. Τσίπα! 5 μέρες! Έχει πολύ ακόμα μπαρμπαστρούμφ. Ποιος είναι αυτό, ρε? Ο Καλαϊτζίδης. Καλατζίδη, τσίμπα 3 μέρες. Εδώ σταματάμε. Κολόψαρα. Τσάμπα οι 3 μέρες ρε. Βγάλτε τις σκηνές σας, μπείτε μέσα και ξεράφετε. Και ποια είναι η άσκηση? Αυτή ρε ζώο. Βλέπεις να γελάω, ρε ψαρακλά, Θα σε ξελεπιάσω. Θα σε ξελεπιάσω. Στα το δικείο για κακούργημα θα σε στείλω. Δεν έκανα τίποτα. Δεν γίνονται έτσι αυτά τα πράγματα, κύριε Διοικητά. Κομμένα τα διοικητά, θα με λες πεθερέ. Όσον πω μπαμπά και εν ευθέτω χρόνο παππού. Κατάλαβες γαμπρούλι? Ναι, πεθερούλη μου. Εμένα δεν με θεωρεί κατάλληλο. Γιατί το λες αυτό, ρε Παπαδόπουλε? Της ξανά έκανα πρόταση και μου αρνήθηκε. Τι έγινε? Είπαμε, πεθερούλης αλλά όχι έτσι. Μπαμπά, Τι γύρευες εσύ εδώ? εσύ τι κάνεις εδώ? Θα σου πω σε λίγο τι κάνω εγώ. Τις πήρες κιόλας, ρε. Προσοχή, είπα, Καλατζίδη! Μη χασμουριέσαι και θα περάσει από εκεί και να στο ράψει το στόμα. Ρε μπλιέτ. Ανάπαυσε. Ανάπαυσε, ρε γαμπρούι μου. Λοιπόν, γιοτάδες, πού είναι το Αντωνίου Εξουσίδη? Στο κρατητήριο είναι ακόμα, κύριε Συνταγματάρχα. Καλατζίδη! Όρθιος ρε λούφαρο! Τις βιντεοκλήσεις μου μέσα ρε. Είναι το ένστικτο, ρε, ρατατούι! Το ένστικτο είναι! Σπεθεριάζω με τη βουλευτήνα μας. Την Καηλή, κολόφαρδε. Ποια Καηλή, τυφλοπότη κάποια Καηλή. Μιλάς με το συμπέθερο του να της φαινέτη, ρε. Τελειωμένο ταγματάρχη και σίγουρο συνταγματάρχη. Το σύμπαν μου μέσα σε στρατιωτικό δημόσιο υπάλληλο βρήκα και έπεσα. Τι είπες, ρε, ευχούλη? Εμένα που με βλέπεις, 4 χρονολογίες πέρασα στο στρατό.
Μπράβο ρε Ταρίφα. Μπράβο ρε. Που κοντεύουν να το κάνουν Σαββατοκύριακο να το κάνουνε. Πηγαίνει ο νεοσύλλογος στην Παρασκευή στο στρατόπεδο. Το Σάββατο γίνεται παλιοσυρά και τη Δευτέρα απολύεται. Ακόμα κι έτσι 3 χαμένες μέρες θα είναι. Ρε γελίε. Ρε γελίε. Σπίτι, κρεβάτι, ρούχα, φαΐ, πότες. Άνθρωπο να σε ξυπνάει πρωί-πρωί για να πηγαίνει στη δουλειά. Ρεύμα, νερό. Πού αλλού να τα βρεις αυτά, όλα αυτά είναι τσάπα. Στη φυλακή. Τυχαίο. Μη με συμφιλιάζεις, Ταρυφόπουλο. Μη με συμφιλιάζεις. Γιατί ό,τι κινείται θα το χαιρετήσεις. Ό,τι μετακινείται θα το μετακινήσεις. Και ό,τι δεν μετακινείται θα το βάψεις. Γι' αυτό τις προάλλες κάποιος από το γκρουπ έβαφε τους τσολιάδες. Πες σε κάτω και πάρε κάτω το κάψεις. Στρατιωτική δεν είναι. Να δεις πώς μου το είπε, τι είναι. Α, το κινητό σου. Λατρεύω το κινητό σου, λατρεύω. Να. Ποιος είναι στραβάκα. Βραθήκατε τώρα. Πότε θα γνωρίσουμε αυτή την περιβόητη μαμά του κυρίου, Κοίταξε να δεις. Εγώ δεν τον έβγαλα έξω. Το σκυλόψαρο να κάνει θέλει. Πότε θα φύγουμε αύριο. Αύριο πρωί, ρε. Βασίλη, σε γουστάρω τρελά. Τι πες, ο δικός μου, ο γιος μου, Κολομπίνα είναι. Αν με χρειαστείτε, εγώ θα είμαι στον Καναδά. Το ξέρω ότι δουλεύει εξάτμιση ο τύπος. Γυναίκα σβήνω χαρολιώνω. Για την δίθεν νυφούλα μας μιλάω. Που πήγε και έκανε πρόταση γάμου στον κουμπάρο. Ποιος ξέρει τι γνώμη θα σχημάτισε για μας η Βανέτη. Απ' την Ιφούλα σχημάτισε γνώμη από το γιο σου που κυκλοφορεί το ποδήλατο με ορθοπεταλιές. Την άλλη φορά θα πάμε στο δικό μου στέκι, Μέγαρο. Ποιο λες αυτό στο 18ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Λαμίας. Καλά, φοβερό σκυλάρικο. Μίλα! Εγώ είμαι η Αθηνά Βενέτη. Όλη Σούζα, Ντίξη. Σούζα, κι εγώ είμαι ο Πουτούρης. Σε παρακαλώ, συμπεθέρα, πρόσεξε με. Ναι, εξουσίδη, αμήγεις έτσι μέχρι νεοτάρα. Τα άκουσες ψάγλα. Μάλιστα, κύριε Συνταγματάρχα. Κάτι τελευταίο μόνο. Πρόκειται για το γιο σου. Με κατέστρεψε, ρε. Σου είπε κάτι για τον Τόνι. Μου έδωσε συγχαρητήρια, που το στηρίζω αντί να του κόψω τα πόδια. Μπα, το βρήκες το δρόμο. Παθιασμένε, ορθοπεταλιάρι. Πριν 6 χρόνια συνειδητοποίησα ότι μου αρέσουν και τα αγοράκια. Η μαμά το ξέρε. Πες του, μαμά. Τι είπες, ρε! Ηρέμησε, μωρό μου. Σταμά! Ας την παραγγείλακα! Θα σου εξηγήσω. Τι είπες, ρε! Τι είπες, ρε! Είπες ότι σ' αρέσουν και τα αγόρια. Άρα σ' αρέσουν και τα κορίτσια. Ναι, πες ναι, πες ναι, ρε! Πες ναι, ρε, ορθόδοξε! Ναι, θεωρητικά, ναι. Μπράβο, λεβέτη μου! Μπράβο, καμάρι μου! Ειδικά, έχα σουβλάκια να φάμε! Ξαναμπήκε η χαρά στο σπίτι μας. Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο, έλα εδώ, ρε! Μπράβο, αγόρι μου! Έλα, τρελίκωσα τα επιτέλους! Τι είναι αυτά, σουβλάκια, τζατζίκι, μπύρα. Εσύ, το σκόρδο, ρε! Είναι η βάση των αντιβιωτικών, ρε! Έτσι πρέπει να θρέφεται ένας άντρας! Άκου τι θα κάνουμε. Θα τα φάμε μαζί, μετά θα ξαπλώσουμε στον καναπέ και θα ρευτούμε παρέα. Έτσι, λέει, παιδί μου. Ναι. Αντί για όλα αυτά, δεν υπάρχει μουσλι με νυφάδες βρώμης. Δεν τρώγεσαι με τίποτα. Πάτε ρε ποτίκια! Μη σας ρέψω. Κόρης. Μπαμπά, παραδέξου το. Η Μαργαρίτα είναι υιοθετημένη. Τι είπες, ρε ψάρα! Καλά σου λέει. Εγώ είμαι υιοθετημένος εδώ μέσα. Μόνο που το θέμα δεν είσαι εσύ, ρε καβάδι! Έχω εγώ άλλον εκτός από σένα. Συγγνώμη, δεν έχω και μια αδερφή. Ένα γιατρό, παιδιά, ένα γιατρό. Καλά το πε! Καλά το πε! Μου λες, τι ρούχα είναι αυτά? Έτσι αργόσανα στο γάμο σου. Ποιο γάμο? Αυτό ήταν. Στην Αττική, στην Αττική! Σ' αγατεύομαι. Εγώ ποια είμαι? Η μητέρα μου. Και αυτός εδώ ο μπαμπάς μου. Πολύ ωραία. Και πώς το λένε τον μπαμπά σου? Χρήστο. Συγγνώμη, τι έχετε πάθει όλοι σας? Μια χαρά είμαι. Είδατε στραβάδια. Ωραία. Εμένα πώς με λένε? Άσε μας, ρε Δέσποινα. Απ' τον σοκ είπαμε, παιδιά. Απ' τον σοκ είναι. Πάντως, εσύ
να την πάρεις. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Τα άκουσες, Παπαδόπουλε? Ομολογώ ότι είναι η πρώτη φορά που συμφωνώ απόλυτα με τη Βάσο, κύριε Λοχαγέ. Χατζητζουλίδη, πρόσεξε. Πρόσεξε καλά, γιατί ανακαλώ αμέσως την εναλλοτική και σε στέλνω σφαιράδερες στα μαγείρια στην Ακάρια. Ένα θέτο χρόνο συνταγματάς, σκουλίκι. Τι κάνεις εκεί? Ρε, Αντώνη! Home. Sweet home. Ρε γραφιάρα μου, σε πεθύμισα. Ο γάμος ανεβήθη μέχρι νεοτέρας. Ανεβήθη. Γιατί? Ο Παπαδόπουλος. Όχι, η κόρη μου. Η κόρη μου! Πώς μου έρχεται να αρπάξω από τα μαλλιά μου παίρνει σαραβανάκια για να οδηγήσει. Κοιτάξτε, ηρεμήστε κύριε Σταματάρχα. Μπορώ να σας ενημερώσω για το τι έγινε κατά την απουσία σας. Όχι, όχι, αλλά θέλω να με αφήσεις τι θέλω. Αν πήγες στη δουλειά σου. Απουσία, φέρνουμε καφεδάκι και του κάνει κούπιτες. Μου λένε, τι καλό μου έχεις για αύριο, τι θα μου φτιάξεις. Τι λες, μωρέ, τώρα. Δεν μου φτάνει που η κόρη μου, ας πούμε, τα έχει παίξει, που η παραγωγή μου έχει κάνει φτερά, που η συμπεθέρα δεν σηκώνει το τηλέφωνο, που από μέρα σε μέρα θα έρθει ο συνταγματάρχης να κάνει έλεγχο στο στρατόπεδό μου, εδώ στο λόγο μου και εσύ μου λες να φάω σκέτο αραγκά. Σκατά, ρε δέσποινα! Άντε! Άντε! Γαμώ το και όχι τίποτα άλλο, δηλαδή. Δεν έχω για να ξεσπάσω πουθενά. Βλέπω μου έφερες και το κρασί που σου ζήτησα, Ναι, και έφερα καπνιστό και κεφαλογραβιάρα Κρήτης. Πού, από το Γιώργο τον Τουρνάκη? Ποιον? Τέλος πάντων, άνοιξε δε μόνο, κάθεσαι. Αναρωτιέσαι ψαρά, να της φώναξα. Για κανένα τάκο, καμιά καμπάνα, φυλακή, τα κλασικά τώρα. Στην αρχή είναι αλήθεια ότι, αρχικά δηλαδή, αυτό είχα στο μυαλό μου, το και η δουλειά μου είναι να διατηρώ την τάξη και την ευρυθμία του λόγου. Εάν όμως όλα τα πράγματα πάνε καλά από μόνα τους, εγώ τι δουλειά έχω εδώ μέσα, ρε? Γιατί υπάρχω? Γι' αυτό σου λέω, επειδή είσαι το τελευταίο κοπρόσκυλο εδώ μέσα. Έτσι λοιπόν έχω έναν άνθρωπο να τον κυνηγάω και να του ρίχνω καμπάνες. Καταλαβαίνεις, Γιάννη, έχω μια δουλειά για να έχω έτσι. Αλλιώς δεν υφίσταμαι από μόνος μου, το καταλαβαίνεις. Γι' αυτό διαπιστώνω δηλαδή ότι είσαι η έμπνευσή μου, είσαι το νόημά μου. Σωτήρα μου. Σωτήρα μου. Σωτήρα μου. Ναι. Πού είσαι, Παπαδόπουλε? Πού να είμαι, στον αγώνα. Ποιον αγώνα, ρε μπιλιάτ. Έτσι μου έρχεται να σου δώσω μια άδεια. Άντε, γεια μας! Μου έρχεται. Θέλω άδεια εδώ και τώρα. Είναι πολύ μεγάλη ανάγκη. Ξέρω. Η Τζέννη σου βρήκε γκόμενο, Πού το ξέρετε? Μιλήσατε κι εσείς μαζί του? Όταν εσύ μου λες ότι έχεις ανάγκη δύο πράγματα σήμερα, ρε Αντωνίου, ή ότι θες να το τονίσεις, ή ότι το τσουλί σου βρήκε γκόμενο. Και εγώ είπα να πω το τελευταίο. Αγαβγέλια. Εδώ τάξερε τιμητική στο Καλαϊτζίδι που ταξίνει όλη μέρα. Μίλα, ρε! Και όλη νύχτα. Τι λέει αυτός, ρε? Σου τάξα εγώ άδεια. Άμα ναι, το ηχογράφησα στο κινητό, κάτσε να το βγάλω να σας το δείξω. Τι είναι αυτά που λες? Με ηχογράφησες? Θα σας ράψω, ρε! Τσακίσου να πες μπροστά μου! Ναι, σπρώξε. Καλώς το γαμπρούλι μου. Τι έγινε, ρε? Κανονίσατε νέα ημερομηνία γάμου? Δεν κόβουμε αυτό το γαμπρούλης, καλύτερα να γυρίσουμε στα κλασικά. Ψάρακλας, στραβάδι, ποντίκι. Γιατί ρε ψάρακλα, τι έγινε με ποντίκι? Μίλα ρε στραβάκα! Μπήκε σύνταγματάρχης Μπάκλατσης. Και πώς κάνεις έτσι, λαρακούν, όλα είναι άψογα, ούτω παντονίου. Άμα είναι σκατά άψογα είναι, καλύτερα οι Τούρκοι να μπαίναν. Θα το σκίσω. Τι είπες, ρε καβέ? Τι είπες, ρε καβέ? Μιλάς σοβαρά. Τι σου είπε? Σου είπε τίποτα? Είδε τίποτα, Κατάστε. Εδώ ο θάλαμος, κύριε Συνταγματάρχα. Δυστυχώς. Λόγος! Πρόσω! Αϊ! Θα σου είπα, Συνταγματάρχα μου,
Εμείς είμαστε υπόδειγμα πειθαρχίας και καθαριότητας. Με καταστρέψατε. Με καταστρέψατε. 80 μέρες φυλακή! Μα είστε τελείως τρελός! Και έτσι που τον βλέπω τον κύριο συνταγματάρχα, όχι απλά στη φυλακή, στο Κουαντάναμο θα σε ρίξει, μπλιέτ. Τι είναι το τάφ? Τιμητική, μπλιέτ! Άδεια δεν έχει. Και αυτόν με το ζώο του κρατάω πόξο. Άνοιξε ρε μπλιέτ, άνοιξε! Άνοιξε! Μη φωνάζετε! Ησυχία! Ησυχία, μουρμούρες και λοιπά κολόψαρα! Λοχός, προς... Αϊ! Βαβούς! Αου! Παρόν! Πιάσε! Όπως βλέπετε... Πιάσε! Μετά από πολύ καιρό έχουμε την τιμή να είναι μαζί μας ο κύριος Χατζητσουρίδης. Καλατζίδη! Τσακίσου! Το μόνο που μπορώ να κάνω για σένα είναι να σε πάρω μαζί μου στο γραφείο μου. Δεν το δέχομαι αυτό. Τότε μήπως δέχεσαι ακόσες μέρες φυλακή. Εντάξει, το δέχομαι. Τρέλα μου εδώ μέσα. Θες και άδεια. Παπαδόπουλε, θα πας στην αγορά να ψωνίσεις. Εδώ σου έχω τη λίστα ονείων. Και θέλω κολόχαρτο το καλό όμως, έτσι. Το χαρτισοβατιστής από εδώ θα σου φτιάξει το δωμάτιο. Κοίτα, το κάνεις πολύ καλό, όχι όπως χθες που μου φέρες κολόχαρτο κοφρέ. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Ξέχασες το ροζ του φλαμίγκου. Κύριε Λοχαγέ, συγγνώμη, κύριε Συνταγματάρχα, μπορείτε να πείτε μια λογική φράση. Γιατρέ μου, πώς είναι ο διοικητής μας? Μαργαρίτα, κύριε Λάζαρε. Τι συνέβη, γιατρέ? Ένα ελαφρύ εγκεφαλικό με παραδικά συμπτώματα. Στα κατάφυγα. Δηλαδή τι, γιατρέ? Σύγχυση και δυσκολία στην ομιλία. Μπορούμε να του δώσουμε χαρτί και μολύβι και να μας γράφει αυτά που θέλει να πει, Τι πράγμα? Θα στα ψοκόδια πόρε, ντίκι. Μαργαρίτα, η Βάσο μου είπε ότι σου έδειξε τη φωτογραφία. Πες μου, αισθάνθηκες κάτι για μένα, έτσι? Όχι. Σιγαφή, αφού λύφησε το βιτσιχατζιβίδι. Υπομονή, βρε μπαμπά μου. Σε λίγο θα έρθει και η μαμά μου. Σελισέφη. Ο Ασβός. Τι είσαι εδώ, ρε Βαδίστρα. Ήρθα να μου υπογράψει το λελόχαρτο. Απολύομαι. Τι γεια έχεις βγει από τα πόδια τώρα. Πήγατε. Χαμός. Βγαίνει. Βάλτε μια υπογραφή εδώ. Έρωπο να νικουθώ. Τούτο άσχημα, βάλτε μια γραμμή τότε. Συγγνώμη, καταλαβαίνεις εσύ τι θέλει να πει? Τι λύσαφε. Ποιος τη φίλησε? Ο Βατσιχατοβουτίδη. Ο Νίκος τη φίλησε. Εγώ θα γυρίσω ένα ντοκιμαντέρ επίπεδου Μάικλ Μουρ φυσικά και ήρθαμε να ζητήσουμε την άδειά σου γιατί θα το γυρίσουμε στο στρατόπεδό σου. Λοιπόν, τι λες, μπαμπά? Μετά από τι. Ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Στρατηγέ μου, τι πάθατε? Απεγαμένη μου χαό. Και ελπίζουμε να συνέλθει από ώρα σε ώρα. Χάτρε στο τραπέζο τώρα. Μάλιστα, στρατηγέ μου. Με στακατέψατε. Θυμάσαι το πεθάνει ρε πουτίκι. Βγήκατε από το νοσοκομείο. Δεν συζητάζουμε. Εγώ βγήκα, εσύ... Κύριε, ηρεμήστε. Τι, όχι. Φίλησες την κόρη μου ρε ψάρια. Όχι, δεν είναι αυτό που φαίνεται, κύριε. Κύριε Συνταγματάρχα. Τι, σκαθάριζες τα λόγια με τη γλώσσα σου. Όσο για τους πραγματικούς μου γονείς, ούτε ξέρω ποιοι είναι. Τι κάνουν, ούτε καν που βρίσκονται. Δεν τραβάς κι εσύ. Ψά. Εμένα μου λέτε. Γι' αυτό λοιπόν εμένα τι μου μένει, κύριε Διοικητά? Ή ο θάνατος, ή να πάω να τη βρω τώρα που χώρισα με τον άλλον. Μια πληγωμένη ψυχή που αγαπάει με, κύριε Διοικητά. Πήγαινε να τη βρεις στο στραβάι. Πήγαινε να τη βρεις.
Πώς είναι και το Ματίνης. Είναι πολύ συγκινητική η ιστορία σου, Και εσύ κάπου πήγαινε να βρεις και εσύ την κόρη μου. Με περνάτε για κορόιδο, μπλιάτ. Σένα. Το μεγαλύτερο. Γιατί? Δώσατε άδεια και στον Παπαδόπουλο, άμα και στον Αντωνίου. Καλά έκανα. Θέλω κι εγώ. Με περνάει για κορόιδο και βάλει τους χαρμά που βάσκαμα. Φούσκο. Αυτά χρειάζονται την υπογραφή σας, κύριε Διοικητά. Εσύ. Και αυτά που φοράς, Καλά σε λέει, ρε μπλιάτ. Το καρό είναι εκτός μόντας. Είναι μη προβλεπόμενο. Και το... Καρό. Και το... Ρίγε. Και το πω. Σταμάτα. Μάλιστα, κύριε Συνταγματάρχα. Απλά να... Μου το είχε πλέξει μακαρίτσα η γιαγιά μου λίγο πριν φύγει από τη ζωή. Είναι ότι έχω από αυτήν. Για να τιμήσω τη μνήμη της το φοράω. Αν είναι έτσι η εξουσία, πάρε μια διδυμερή και πάνε αμέσως συγχωρημένοι, βλέπετε μου. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Διοικητά. Δεν ξέρω απλά άμα σας έχω πει ποτέ την ιστορία της ζωής μου. Όχι. Μια ιστορία γεμάτη... μπορώ. Παρακαλώ. Μια ιστορία γεμάτη αίμα, δάκρυα, υδρότα, ξύλα, μήλα, πίκρες, βάσανα και κακουχίες. Τόσο χάλια. Δηλαδή, πόσο. Τι να σας πω, κύριε Διοικητά. 30 χρόνια η μοίρα τώρα με χτυπάει αλίπητα σαν χταπότη. Τι λες με ποτέ. Για παίρνω. Ως που μια μέρα τη χτύπησε ένα αυτοκίνητο και έμεινε τυφλή. Τυφλή. Εμείς βέβαια δεν το βάλαμε κάτω. Μεγαλώσαμε την επιχείρηση και εκτός από σπίρτα πουλάγαμε χαρτομάντιλα και στυλά. Ένωταν τυφλή. Όχι, το φως της επανήλθε. Από το σοκ του βιασμού είπαν οι γιατροί. Βιασμό. Τι να σας πω. Άτιμη κοινωνία. Άλλους τους ανεβάζει στα κάρταρα και άλλους τους κατεβάζει στα άνταρα. Βασανισμένο μου παιδί, Γιαννάκη μου, δεν μας αγόρασε. Πατέρα, ο παπάς τι είπε όλα αυτά. Τίποτε, κύριε Διοικητά. Ήταν μούγκος. Πριν βέβαια σκυλοπλήχτησε εκείνο το καταραμένο ναυάγιο. Τι μάνας, αγόρι μου. Η μάνα μου η αντίστοιχη. Έπασχε από μια βαριά ασθένεια του αίματος. Γιάννη μου, τι έπαθε. Τι σου λέμε. Δώστε μου παρακαλώ μια άτια να πάω να δω την... Όχι, δεν σου δίνω ούτε μια ώρα άδεια για να ακούμε, άμα δεν μου πεις τη συνέχεια της ιστορίας. Ξέρεις που την έχω. Όχι. Τότε πού θα πας. Πού θα πας, ρε Γιάννη. Η εξοχή είναι ο χαμός, κύριο χιονής, βρέγει, ρε. Που θα κυσυράς ανοιχτιά, Ήρθε η ώρα να βγεις όξο, μπαγάτσα. Σήμερα! Καλά, μα δεν γίνεται να βγω αύριο ώστε να κάνω και το ρεκόρ. Όχι, θα είναι αργά αύριο. Θα φύγει ο Ντουνάκης αύριο. Τι σχέση έχει ο Ντουνάκης. Σε καλά, ρε. Μαζί θα πάμε, θα μείνεις εγώ εδώ. Εγώ θα πάω για να τον αποχαιρετήσω και εσένα θα σε πάρω από εδώ να μην σε αφήσω μέσα. Και παντού καλά στο μυαλό σου θα σε έχω πάρει κατά πόδα. Πότε ψήλωσες, ρε. Πότε μεγάλωσες. Πότε έφυγες από τη Λάρισα, πότε έφυγες. Πότε σπούδασα σκηνοθεσία. Πότε σπούδασες, σκηνούσε. Πότε πέρασε και η ώρα και εγώ πρέπει να φύγω, Να παίρνεις το ματιό σου και θες να φύγεις, θα ξανά γιατί ρε αγόρι. Ποιος ξέρει πότε θα σε ξαναγώ εγώ. Μπαμπά, 3 χρόνια τώρα με έχεις δει μόνο μία φορά και αυτό στο γάμο της αδερφής μου, της κόρης σου. Ήσουν εδώ, όμως. Σου τηλεφωνούσα, όμως. Ποιος είναι αυτός που σε ξεμιάλισε. Ποιος είναι αυτός που σε πήρε από τον πατέρα του, του σπάσου τα κοκάλια. Μπρίτνεϊ τη λένε, δεν ξέρω αν έχεις ακουστά. Μπρίτνεϊ. Η γυναίκα φεύγει, ρε. Αγόρι. Έφερτε μου. Σε φιλήσω. Αντρακλά μου. Τσακπίνο πυρπιλιάρι μου. Μιλάς. Φερτοτίνα. Το έχω. Το έχω. Yes. Yes. Τσεκ. Έφαγα βραστάσικα στα κουκιά. Με τη βραστήσικα τσικουτάλα. Το έχω. Στο καλό μου. Στο καλό ρε. Και μη νοιάζεις. Εδώ ο πατέρας εγώ. Να αγκαλιά. Να αγκαλιά. Πού είστε εσείς, ρε, μποντίκια που σας ψάχνω. Θα κοίσετε κολόψαρα. Θα κάνανε πάρτι και με έφερε σπίτι σου. Βούλωστο! Στραβάκα! Δεν μου υποσχέθηκες ότι δεν θα την ξαναφιλήσεις ποτέ! Και ότι χωρίσατε!
Ησύχασε, μωρέ. Ένας άνθρωπος που πάει με όλες και μετά μιλάει για έρωτα και αφοσίωση. Εντάξει, ένα κολόψαρο που συνεχίζει να μιλάει ακόμα! Νίκο μου, πάμε. Δεν πρόκειται να πας με τη Μαργαρίτα. Πουθενά! Φεύγεις αύριο να μιλάς. Αμέσως! Γλάρε, άσε με και εσύ που έχεις σκάσει. Ορίστε μας! Λοιπόν και μάλιστα αμέσως! Οι δυο μας! Εσύ κι εγώ! Εσύ κι εγώ! Εσύ κι καλώς το! Θα πας μία! Έλα εδώ ρε! Σύμπρα! Σύμπρα! Θα στο ράψω από ψάρα και έφτακα! Έξω ρε! Άλτηση! Ανάμαψα αγόρι μου! Μπράβο σου ρε! Ήταν ανήθικο αυτό που μου συνέβη όμως. Αγαπημένη μοχιά! Άρπαξε τον όπως είναι και λιώσου στο καψόνι! Τι λέτε κύριε συνταγματάρχα, σοβαρευτείτε. Εγώ να σε βρω αυτόν λιλέκι που σε έπιασε να βγάλει τα μάτια με την κόρη μου! Δεύτερη φορά! Έχω εδώ μπροστά μου το χαρτί με την πρόταση της προαγωγής σας. Έτοιμο. Λες αλήθεια? Κοιτά, ο Χατζηβατζίδης, το σκάσε. Τι έκανε? Θα το καταστρέψω! Θα το περάσω στο δοδικείο. Ακούς! Θα το βάλεις ποτάχτη. Θα τον κυνηγήσω μέχρι εκεί που δεν μπορεί να φτάσει ποτέ. Γιατί εγώ θα τον ακολουθήσω παντού. Τον ακολουθήσεις? Τι ακολουθήσεις? Δηλαδή, άμα μαθευτεί αυτό ότι το σκάσε με την κόρη μου, θα γίνει σκάνδαλο, ρε μανάρι μου. Και τώρα περιμένω προαγωγή. Με καταστρέψεις, Δεν έχει άλτηση 5 μέρες φύ. Καλημέρα κύριε Διοικητά. Στο εξής, ό,τι δουλειές, αγκαρίες, κοπιές υπάρχει, ο Νικολάκης δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Όλα. Θα τα κάνουν αυτά τα δυο πατάλια. Μπαμπά, τι γίνεται εδώ μέσα? Πώς μπαίνεις έτσι ρε χωρίς μου. Μπορεί να κάνουμε κάτι με την μάνα σου. Εγώ τώρα που να κοιμηθώ. Όπου θες. Στην αγκαλιά της Μανούλας. Τσάκι σου στρατόπεδο ρε πρωτότοκε! Πότε ήρθες ρε Αντώνη? Τόνι μου. Μαμά. Γιατί ήρθες ρε Αντώνη? Τι κάνετε εδώ ρε! 5 μέρες φύ! 10 μέρες φύ! Κι αύριο στον τάκο! Τσακιστείτε! Τι κάνεις εδώ ρε! Τι κάνεις εδώ εσύ τρελός! Τι κάνεις εδώ ρε! Ας είμαστε τώρα. Πάρε πέντε και τσακίσου να μου το φέρεις αμέσως στο γραφείο! Ας είμαστε τώρα! Ας το πάρω εγώ! Τσακίσου! Γρήγορα! Γρήγορα τσακίσου! Το έχω! Το έχω! I did it! I did it! Βέβαια το έχω πει στο Λάζαρο. Πέρασε. Σε αυτό μου το λέει, δεν είναι αυτό. Δηλαδή, εννοώ, αυτός δεν πειράζει και να το μάθει όπως και ο Καλατζής, αλλά σου παρακαλώ, αυτονού πες να βγάλει το σκάσιμο και να το ράψει και να του κάνουν τα 3 μπιέτ 2. Βασικά το έχω πει σε όλη τη μονάδα. Κατέστρεφε. Είμαι ασυγκράτητος η χαρά. Ήθελα να το μοιραστώ με όλους. Και ήθελα να σε ρωτήσω, έτσι ήμουν υποβρέχος, ασυγκράτητος. Ήσουν. Στη χαρά και τότε. Σου κατούριμε! Άκουσε! Τα έχω κανονισμένα για απόψε. Λοιπόν, ό,τι υπηρεσίες έχει να τις κάνουν οι γλάριες. Να δεις μαζί μου στο σπίτι. Ο γιος μου είναι βυσματίας, ρε. Εδώ είμαστε. Τον αφήνω. Θεέ μου, δεν το πιστεύω. Παρατάμε το παιδί μας. Τι παιδί μας έδες, δηλαδή παρατάμε καλά παιδί. Μου φάνε το flashback. Καλά πω, δεν σου είχα μια εντύπωση που ενώ είμαστε εδώ υποτίθεται 29 χρόνια πριν. Εμείς είμαστε ίδιοι. Πάμε εδώ. Πάμε. Τέλος flashback. Μπουντούρη, έγινε σταγματάρχης. Δείξει. Μετέχει γάρ και ο φαντάρος που ευρίσκεται στην Πύλην. Που μετέχει. Στο βιντεάκι, Γάρ. Τι λέει το αυτό συμπεθέρα μου? Πει κανείς που είναι ο γιος μου. Ευτυχώς για αυτόν που δεν είναι εδώ. Μην ασχείτε! Μην ασχείτε κανένα σας! Θα δώσω εντολή εγώ να έρθει αμέσως εδώ! Αδικαιολογήτως απόν, Γάρ. Γαργά, ορίστε τίποτα. Ταξίαρχος που κόπτεται για το ήθος και το κύρος, Γάρ, των ενόπλων δυνάμεων. Αξίαρχος, Μ' αρέσει που ήθελες και προαγωγή. Είναι χάμπι. Είναι οριστικό, καταστάφηκα, Παπα, αυτό δεν είναι στρατόπεδο, αυτό είναι μπάχαλο. Δερελίκτουμ. Τσακιστείτε όλοι για αναφορά!
τώρα που τόσο περίμενες, επιτέλους, απεθάνεις, ρε! 50 μέρες και ο Εξουσίδης έπεσε. Τι πράγμα? Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα, κύριε Ταγματάρχα. Είχα ξεσηκώσει με τη φαντάρι. 50 μέρες στέρηση μισθού και 50 μέρες όλοι φαντάρι. Γιατί ρε μπλιέτ όλοι φαντάρι κι εγώ μέσα. Εγώ δεν έπαιζα. Αποφεύγω κάμερες. Ειδικά εσύ, μπλιέτ, που τόλμησες να φέρεις και κόμμενο στο στρατόπεδο, έχεις πόνους. 80 μέρες. Νιέτ ρε μπλιέτ. Να σε πω κάτι. Άμα κι ο Αντωνίου έφερε. Άρε Αντωνίου, Αντώνη. Σε βλέπω να απολύεσαι μαζί με τον Καλατζίδη. Σε χάνω, Τζένι μου. Χάτσι Ματσίδη! Τι κάνεις εκεί, Ράι! Τι κάνω? Όχι εσύ, ρε! Ο παπάς! Πάγω τόση αναφορά! Σε λιώσου! Για να μην λιώσει το τρώσει, πέθερε. Τι συμπέθανε, ρε! Εγώ και ο Νίκος παντρευόμαστε. Τι! Και φυσικά είσαστε όλοι σας καλεσμένοι. Ο συμπέθερος δεν ακούγεται από πάνω. Λέτε να ηρέμησε. Ναι. Ήρθε! Βάλω τώρα αμέσως να του πειρήσει το ποντίκι! Μάλιστα, κύριε Ταγματάρχα, μου γύρισα. Δεν μου λες, μέσα σε στρατόπεδο μπήκες, χαιρέτησες τους φίλους σου και τους γνωστούς σου. Δεν μου έχει μείνει και κανένας. Γιατί το λέτε όμως? Για να σε χτίσω μέσα, ρε! Να βγάλεις ρίζες! Δεν πρόκειται να απολυθείς ποτέ! Θα βλαστημείς την ώρα και τη στιγμή που γεννήθηκες γιος της Βενέτη, ρε σκουλίκι! Γιατί το έκανες αυτό, ρε! Με κατέστρεψες ανυπόλοιπτε! Αναξιόπιστε! Στο Ιράκ θα σε στείλω! Το ξέρω! Το κλείσε το παλαιπτάμαρο! Στο γόνατο θα το σφάξω! Θα το σφάξω! Στο γόνατο! Θα το νιώσω! Θα σε νιώσω, ρε παλαιπτάμαρο! Έσπινα! Μάλλον δεν ηρέμησε ακόμα. Μήπως να πηγαίνουμε κι εμείς, να μην ενοχλούμε το συμπέθερο με την παρουσία μας. Μην το λέτε αυτό, δεν υπάρχει καμία ενόχληση. Δέσποινα! Ξεκουμπήθηκα τη Χατζιβατζιλέη! Είδα μαζί και κατσικόδουν παλιέ! Τι κάνεις εδώ, ρε ποντίκης! Μια εβδομάδα ρε περιμένω πάνω από το τηλέφωνο για να με πάρει το ηχές για τα ζηλίκα σου! Λέγεται ο ίδιος. Το ηχές! Μάλιστα! Εντάξει. Με κατάστρεψες, δεν πρόκειται να πάρω προαγωγή ποτέ. Θα πεθάνω λογαχώσει! Κι εγώ πάνω στο άνθος ηλικίας μου, μπαμπά. Πες να μην στο κατέβαμε, να φύγουμε! Στο πά. Λείπει από το πρωί, δεν είναι εδώ. Λείπει. Πού πήγε? Αγάπη μου. Μπουντούρης ρε γλάρε. Τώρα δεν θυμάται εσένα. Τι? Δεν μπορεί, μου κάνετε πλάκα, έτσι. Αλήθεια σου λέω, στραβόγαλο. Πρώτα ότι είμαστε αδέρφια, μετά ότι δεν με θυμάται. Κάνετε τα πάντα για να μην είμαστε μαζί. Δεν είναι έτσι ρε ποντικάκι. Έτσι είναι. Με το Λάζαρο είμαι ερωτευμένη. Αν και μετά το σημερινό που εξαφανίστηκε θα μου το πληρώσει. Εμένα θα μου πεις, ο ψάρτης, ο απατεώνας. Πώς μπήκες? Η Μαργαρίτα μου έδωσε τα κλειδιά. Πώς ήταν ο γάμος? Μου το θυμίσεις? Στεναχωρήθηκε που δεν ήρθα, Μου το θυμίσεις και αυτό. Η αδερφή σου, δεν ήρθε στο γάμο της. Εμπρός! Άστα. Μου τα θυμίσεις? Η νύφη το έσκασε, Τζούλια Ρόμπερτς, θεά 7,5 αστεράκια. Αυτό της είπα και εγώ. Θεά 7,5 αστεράκια. Μου τα θυμίσεις! Θυμήθηκε τον Παπαδόπουλο. Το Λάζαρο. Μου τα θυμίζεις. Και με τον Νίκο. Από αυτό δεν θυμάται τίποτα. Και τι προτείνεις? Να τους αθυμίσεις. Τι κάνεις εκεί, Ρόιχα? Πότε ήρθατε? Δεν κάτσατε για το γάμο? Τσάκισο μέσα από την καρέκλα μου! Σκουλίκι! Μάλιστα. Και ο γάμος δεν να γίνει. Πάλι. Θα μου πεις πάλι. Ναι. Πού είσαι, Παπαδόπουλε? Στην Αθήνα. Μου έδωσε άδεια ο Εξουσίδης. Τι έκανε? Για πάρ' τον κόλλο σου και να πας να στον κόψω! Δεν φτάνει που με κατέστρεψε η μάνα σου. Θα ξανάρθεις πάλι με το κορίτσι μου, Θα σε στείλω να στείλεις παγίδες στη βραγωγή σειρά. Ρολά!
Τι φάμε, ρε. Τι αυτή, ρε, Αντώνη. Δεν θέλω άλλο παιδί, ρε. Όχι, μην ανησυχείς. Η νύφη σου είναι. Παράσιμα, army, flags, the traditional. Για αλήθεια μου. Ποιο θα πάρει. Το Αντώνη, of course. Το Αντώνη. Αντώνη. Δόξα σε Θεός. Αυτά είναι, ναι. Αγούρι μου. Τι αγούρι, Άντρακλα. Σας έβαλα να ακούσετε το δικό μου ringtone. Listen. Is this traditional or what? Yes. Del gitano, i giorni bella, la cigala. Κοιτά! Τι είναι, ψαρά! Ετούμε ο Λιγόρης εξόδου από το στρατόπεδο. Τα καλενέει. Έχω ραντεβού με την κόρη σας. Θα πας, αγόρι. Κασέτα. Πού είναι η κασέτα. Την κρύψαμε, να μην τη βρει και έχουμε κι άλλα. Μα γιατί! Θα του τη δείξουμε. Τι λες, ρε, οχιά! Δεν μας φτάνει η στέρηση βαθμού. Θα στα πεθάνει εδώ μέσα να μας κάνουν προσκόπους. Η κασέτα. Η κασέτα. Μαζέψτε και εξαφανίσετε. Θέλω να πεθάνω. Τα μαχαίρια! Αντώνη! Αντώνη, θες πόσο πάλι. Αντώνη! Εγώ ξέρετε γιατί ήρθα εδώ. Για να πάρεις άδεια. Ναι, πού το ξέρετε. Βουλωμένο γράμμα διαβάζω, Μα δεν έχεις έρθει και κανένα άλλο λόγο εδώ μέσα, Παπαδόπουλε σκουλίκι! Χιάσε! Έχεις τίποτα να πεις έτσι. Αν είσαι το γράφουνε γραμμές εδώ μέσα. Κοίταξε να δεις. Δεν κάνετε πέρα, κύριε, κοιτά. Σώζω τη ζωή σου και το μάρι μου, Από εδώ και πέρα θα σε εδώ μέσα. Κοίταξε, σε παρακαλώ να σε εδώ επειδή κάνουμε ανακαίνιση. Θέλω να μου κάνει μια φωτογραφία στο γραφείο μου, Μα τι λέτε, κύριε. Γκρινιάρι, πάρτε. Έλα, μωρέ, εσύ ξέρεις, μωρέ, με τώρα το χέρι, Στοπ! Αντωνίο! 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 Ρε, Αντώνη! Αντώνη! Πότε πρόλαβες για να φτάνει αυτό! Αναπνέει. Δεν ξέρω, ρε. Φυσάς και εσύ. Κλείνω στόμα! Καταστραφήκατε. Ο Χριστός μου το πήρες. Το γιατρό! Τσακίσου πάνω στο γιατρό! Το γιατρό, μάλιστα. Αντώνη! Αντώνη! Απ' τα σιγανά από τα μάκια και από τους ανίκανους να φοβάσαι. Και μια που το είπα, ο ανίκανος κολατζίτης πού είναι? Τώρα καλέ αυτός. Τον κυδέμψανε κιόλας. Τι λες, ρε ποντικίνα! Εδώ που πεθάνε! Εσύ πότε θα αρχίσει να καίεις στο τοπέδου? Περιμένει το γεια σε! Ναι, του Άι παράτα μας, καλά είναι. Τι είπες, κολοψαρό! Α, κυρία Ανακαίνιση, τα είδα όλα κολλιόμενα που λέτε κι εσείς. Σε διαλύσω, ρε! Εδώ είσαι, ρε γλάρε! Άι παράτα μας κι εσείς στον πόνο μας τώρα. Πού είναι, ρε, πες? Πού είναι ανακαίνιση που υποσχέθηκες? Τι να σου πω τώρα, ρώτα μέσα, μπορεί να ξέρουν κάτι. Δεν υπάρχει κανείς εδώ, Ναι, είναι που δουλεύουν από τα σπίτια τους για οικονομία. Ρε σκουλίκι, σε ποιο τα πουλάς αυτά? Σε σένα, έμεινε και κανείς άλλος. Με κατέστρεψες, ρε! Με κατέστρεψες, ρε! Με κατέστρεψες! Πού είσαι, ρε γαμάρι μου? Μπαμπά, από εδώ ο αδερφός της Βιβής. Θέλαμε να σας πούμε ότι αυτό που είδατε πριν από λίγο δεν ήταν αυτό που νομίζατε. Αλλά γυρίσατε το βίντεο κλιπ 2-2 στην πανιέρα 2-2. Κάναμε αναπαράσταση του πειράματος του Αρχιμίδη με την πανιέρα. Αυτό με την άνοση που μπαίνεις μέσα και βγαίνουν απ' έξω τα νερά. Αρχιμίδη. Αρχαία Ελλάδα, πρόγονοι, οι σημαίες των προγόνων μας, Clint Eastwood 7,5 αστεράκια. Really? Αρχιμίδη, Αρίλη. Ναι. Παπαδόπουλε! Πάρε τον άλλο μαζί σου και τσακίσετε αμέσως στη λάνσα! Τζουτζούκο μου, τώρα που λέμε για στούντιο, μήπως θες να πεις κάτι στον τάτι μου? Θέλω. Πρόσεξε τι θα πεις, πρόσεξε τι θα πεις. Και ακολουθώντας το παράδειγμα της αδερφής μου, που αποφάσισε να κάνει ό,τι θέλει, αποφάσισα να ζητήσω το χέρι, το δασίτριχο χέρι του Ιούζα. Το είπε. Τι πράγμα? Παπούτσι από τον τόπο σου να είναι και ό,τι θέλει ας είναι. Να ζήσει. Τι γίνεται εδώ, Χρήστο μου? Θες να γίνει αγάσπινα! Τη στήλου γίνεται, τη στήλου! Σύμφωνα με τα χαρτιά και τις ημερομηνίες έπρεπε να έχετε ήδη απολυθεί εδώ και 3 μέρες.
Τι έκανε, λέει? Εδώ και 3 μέρες. Εσύ ειδικά, Παπαδόπουλε, δεν πρόκειται να απολυθείς ποτέ. Γιατί? Ρωτάς γιατί, ρε ποντίκι, χρωστάς ακόμα φυλακές για τον τρόπο που μου φέρθηκε η μάνα σου, συν την ανακαίνιση που υποσχέθηκες ότι θα γίνει εδώ μέσα και δεν θα γίνει ποτέ ανυπόλοιπτε. Μισό λεπτό, για την ανακαίνιση δεν μου ρίξατε φυλακή. Στο τώρα, έχω δικαίωμα. Ορίστε μας. Για να μην θυμηθώ τις φορές που μου ταξες προαγωγή. Προς. Αθηνά Βενέτη στο τηλέφωνο. Τι θέλεις και εσύ πάλι τώρα? Πήρα να σου ανακοινώσω την επικείμενη προαγωγή σου σε ταγματάρχη. Τι έκανε, λέει? Πώς έγινε αυτό? Πώς έγινε αυτό? Ένα μόνο θα σου πω. Όλα τα χρωστά στο γιο μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ναι. Και καλώς πολίτης το γιο σας του πείτε. Μέσωσες. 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 Γιατί χαιρόμαστε? Έγινε ταγματάρχης. Χάρη σε σένα. Όχι, το ομολογώ, εγώ δεν είχα να κάνω τίποτα με αυτό. Η μητέρα σου όμως μου είπε ότι όλα τα οφείλω στο γιο της. Ναι, αλλά όχι σε αυτόν το γιο της. Στον άλλον γιο της. Ποιον άλλο, ρε Γλάρη? Σε μένα. Σένα. Εσύ είσαι γιος της Βενάδη. Και αδερφός του Λάζαρου. Μεγάλη ιστορία. Σωτήρα μου! Σωτήρα! Το έκανα γιατί αγαπώ τη Μαργαρίτα σας. Χαρισμά σου, και το σπίτι! Κι όλα δικά σου! Όσο για σένα ποντικό μαμί! Μην τολμήσεις να του ξαναγγίξεις την κόρη μου, να σου ξέρεις ως τα πόδια! Με τα πολιτήριά μας τι θα γίνει? Ναι, βεβαίως. Όχι, τι μας τα πολιτήρια των παιδιών να φύγουνε! Ας! Τσάκι σου! Λόγος! Προς! Μπαμπά, εσύ είσαι εδώ και σαλαγάς κάτι πρόβα. Λοιπόν, έτσι, έτοιμοι. Πρόβα, λοιπόν. Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Γεια σου, Χριστό. Τι θα έλεγες να αφήσεις για λίγο τη γυναίκα σου και να πάμε κάπου τα δυο μας? Τι είπες, ρε Λουλού, Τι είπα να σου δώσω μια σου πάρω το κεφάλι. Κατ, ρε παπά, δεν παίζουμε εδώ. Γυρνάμε το μυστικό του Μπουντούρ Back Mountain. Τι κάνουμε, γιατί δεν ξέρω τι θα μου πει αυτός. Γιατί είναι μυστικό αυτό το μυστικό. Παρατάζα, σίγουρα γυναίκα να πάμε στην Άρσα. Αν δω με τσαλισόρο. Να σας πω, να σας πω. Πήρε το αυτί μου πως με την καινούργια ΕΣΟ μας έρχεται ανυψιός υπουργού. Σοβαρά, Δηλαδή, λες να γίνω ο Σονούπος συνταγματάρχης και εν ευθέτω χρόνο στρατηγός. Παπά! Συμπτώσεις και σκαμπανεβάσματα έχουν επιπτώσεις κατά τα σκεπάσματα. Κανείς ποτέ δεν ξέρει, η ζωή που μας εννοώ. Κι αν κάποτε βρεθείς με μπαρμπαστικό ρο. Δεν ξέρω αν είναι σύμπτωση, δεν ξέρω αν είναι τύχη. Άκου όμως αυτό, το στάνταρ σου έχει τύχη. Στο database τα φτερά, τα τύχερα σου έτσι. Τα νούμερα σου ακούν, αλλά δεν έχεις παίξει. Αυτό το κουλουβάχα του σύμπαντος του νόμους. Άλλοι πηγαίνουν ψηλά και άλλοι στους υπονόμους. Τι κι αν είπε κάποιος ο Θεός δεν παίζει σάγια. Στους λίγους έδωσε πολλά, μας τους πολλούς παπαπαπάγια.